Καλημέρα σας, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κυρία Τάση για το ωραίο introduction, ευχαριστώ Πάτερ για την προσευχή. Καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω όλους εσάς που είσαστε εδώ σήμερα. Είναι μια μεγάλη τιμή και χαρά που είμαι εγώ μπροστά σας και αισθάνομαι πολύ ευλογημένος που έχω αυτή την ευκαιρία να μοιράσω με εσάς αυτά που έχω μάθει στη δουλειά μου, στη ζωή μου. Θέλω να καλωσορίσω τη κόρη μου και τη γυναίκα μου, την υπέροχη κόρη και γυναίκα μου, την Παναγιώτη και την Αλεξάνδρα Μαρία. Θέλω να ευχαριστήσω τον καλό φίλο μου, τον Σταύρο του Σούντρη, που έχουμε γνωριστεί πριν 30 χρόνια στο Gold's Gym. Και ένα πράγμα που έχω να πω για τον Σταύρο είναι, εγώ ξέρετε είμαι μοναχογιός, δεν ξέρετε. Είμαι μοναχογιός όπως την κόρη μου. Και σαν μοναχογιός πάντα φαντάζεσαι αν είχες αδέρφια ή όχι. Και εγώ δεν έχω αδέρφια και αν είχα ένα μεγάλο αδερφό θα ήταν ο Σταύρος του Σούντρης. Γιατί πάντα είναι γελαστός, πάντα είναι ενθουσιασμένος και θυμάμαι όταν έκανα το festival την πρώτη φορά σαν αντιπρόεδρος πριν πόσες χρόνια, 22-23 χρόνια και με είπανε, εσύ είσαι αντιπρόεδρος. Λέω, μα ωραία. Και μετά μου είπανε, εσύ θα κάνεις το festival. Λέω, εγώ δεν έχω καμιά ιδέα τι να κάνω. Λέει, πάρε αυτά τα βιβλία και να δεις. Και ευχαριστώ όλους σας που βοηθήσατε τότε, όποιοι ήσασταν. Πάρα πολύ ευχαριστώ τον Σταύρο, γιατί όταν είχα ιδέες, με υποστήριζε τις ιδέες και πηγαίναμε, κάναμε διάφορα πράγματα, βάλαμε ταμπέλες στο OLED, στο Dicamsi και όλα αυτά. Και είχαμε λαχείο για ταξίδι στην Ελλάδα και βάλαμε και διαφήμιση στην εφημερίδα. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία για μένα. Το μόνο κακό ήταν που 2 μέρες που έβριξε τόσο πολύ. Εντάξει, από εκεί και πέρα άρχισε νομίζω να πηγαίνει καλά το festival περισσότερα και χαίρομαι που έχουμε καλή επιτυχία κάθε χρόνο. Προπαντός τώρα που ήρθαμε στο καινούριο το Hall. Αν είχα έναν θείο, είχα θείους. Αν είχα έναν πολύ καλό θείο θα ήταν ο κύριος Μαργαρίτης. Ο Μιχάλης Μαργαρίτης είναι σαν ένας καλός θείος που αγαπάει το καθέναν και πάντα δίνει την πείρα του και τη γνώμη του και σε ευχαριστώ κύριε Μαργαρίτη. Τώρα εδώ ήρθαμε σήμερα, όπως είπε η κυρία Τάση, θα μιλήσω λίγο και δεν θέλω να σας χαλάσω το χρόνο, αλλά έχουμε πολλά σοβαρά θέματα να μιλήσουμε. Πολλά σοβαρά θέματα. Για την υγεία βέβαια. Πολιτικά δεν μιλάω σήμερα. Εδώ είναι τα στοιχεία μου. Μπορεί να δούμε αυτό αν δουλέψει το Wi-Fi, να δούμε ένα μικρό βιντεάκι, είναι μόνο 2 λεπτά. Γιατί δεν ξέρω αν κρυώνεται, αν είσαι ζεστή εδώ μέσα, αλλά αν το δείτε αυτό, θα ζεσταθούν οι ψυχές σας. Θα ανάψετε. This could be the first generation of children in the United States that lives less than its parents. I got 2 pills I take for my diabetes, then I got 1 for cholesterol, high blood pressure, and then I take Byetta, which is an injectable. I'm getting really shaky, and I'm sick and I'm fatigued, and that's when they diagnosed me with hypertension and diabetes. Obesity, diabetes, heart disease, high blood pressure cost this country more than $120 billion each year. People are saying, you're crazy. You're a cancer patient. You should be resting. Doctors told me this. When I had the second heart attack, the doctor said I should prepare for death. Heart disease is an absolutely toothless paper tiger that need never, ever exist. People who were raised in Japan, the Philippines, Korea, China, never had heart disease, prostate cancer, colon cancer, breast cancer, rheumatoid arthritis, multiple sclerosis. This is the atlas of cancer mortality in China. Virtually, the Western diet was non-existent. They had no animal products. They had no dairy, no meat. We learned that we could turn on and turn off cancer growth just by adjusting the level of intake of that protein. I knew at that point what caused most diseases. Our national authorities are simply excluding this concept in order to protect the status quo. With the Western diet, there are going to be 500,000 people in this country this year who will have to have the front half of their body divided, their heart exposed,
Some people would call that extreme. I know of nothing else in medicine that can come close to what a plant-based diet can do. If you go through life thinking that what happens to you from a health perspective is based on your genes, you're a helpless victim. I reversed the diabetes. The diabetes is not coming back. I just can't understand what it's done to change my life. Diet is so much more important than anybody ever thought. To me, the answer is so simple, it's criminal. And it's just people starting to take responsibility for their health and starting to eat more plant-based foods. It's that simple. Μήπως κανένας έχει δει το Documentaire Forks Over Knives, το έχετε δει? Μπράβο. Κανένας άλλος το έχει δει? Είναι περίπου 12 χρόνια που το κάνανε και νομίζω καταλάβετε τώρα ότι δεν θα μιλήσω για φάρμακα σήμερα. Τα φάρμακα είναι τα φάρμακα. Θα μιλήσουμε πώς μπορούμε να έχουμε καλύτερη υγεία, καλύτερη ποιότητα υγεία και μακροζωή. Τα φάρμακα άλλη μέρα. Αυτό το βίντεο είναι πολύ ωραίο documentary, όποιος θέλει να το δει. Τώρα δεν είναι στο YouTube άλλο πια, είναι στο Tubi TV. Αλλά αν πάτε στη σελίδα μου στο διαδίκτυο, το λένε easttownpharmacy.ca, easttownpharmacy.ca, μπορείτε να το δείτε εκεί δωρεάν, δεν χρειάζεται να πληρώνετε τίποτα. Και επίσης, αν ρωτήσετε γιατί τώρα έχουμε το videographer εδώ πέρα. Ο videographer είναι ένας φίλος μου, John Martins, που έχει την εταιρεία Clear Rock Studios. Και το βίντεο θέλω να το ανεβάσω και στο YouTube channel, που το λένε Plant-Based Wellness Forum. Γι' αυτό το λόγο το γράφουμε. Όπως είπε η κυρία Τάση, όταν έρθουν τα φαγητά θα διακόψουμε την ομιλία. Ναι, όταν μου πείτε θα σταματήσω. Έχει γίνει συνηθισμένα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, στο Καναδά, οι ανθρώποι να έχουν αθυροσκλήρωση και να πεθαίνουν από καρδιακές νόσους. Έχει γίνει συνηθισμένα οι ανθρώποι να απαιτήσουν και να πεθαίνουν από καρκίνο. Στην Αμερική τώρα έχουμε τα στατιστικά από το World Health Organization. Στην Αμερική, τώρα είναι πριν 3 χρόνια, 2021, το number one αιτία που ο κόσμος χάνει τη ζωή του είναι οι καρδιαγγενικές νόσους, cardiovascular disease. Και το cardiovascular disease μέσα του είναι οι καρδιοπαθείς, heart attacks. Μετά υπάρχουν και τα εγκεφαλικά. Δεύτερο είναι το καρκίνο. Μετά βλέπεις τα υπόλοιπα. Στο Καναδά τι είναι? Στο Καναδά καρκίνο πήρε πιο πολλές ζωές στο 2021 και οι καρδιαγγενικές νόσους ήταν δεύτερα. Τελικά, στην όλη την Βόρεια Αμερική, η cardiovascular disease είναι ο πρώτος λόγος του θάνατος. Καρκίνο είναι δεύτερο και μετά έρχονται τα άλλα. Στην Ευρώπη, τι γίνεται στην Ευρώπη? Cardiovascular disease. Στην Ελλάδα τι γίνεται, που έχουμε τη μισογενειακή δίαιτα? Η πρώτη αιτία του θάνατου είναι το cardiovascular disease πάλι. Στο 2021, 48.000 χάσαν τη ζωή τους από το cardiovascular disease. Εδώ δείχνει παγκόσμια, αυτό είναι από το World Health Organization, 33% που πεθαίνουν από heart disease. Μετά, δεύτερα είναι τα καρκίνα. Αυτό για μένα δεν είναι normal. Δυστυχώς έχει δεχτεί στην κοινότητα, στο πληθυσμό, στον κόσμο, σε όλη την υγεία έχει δεχτεί σαν normal. Στα παλιά χρόνια λέγανε, δυστυχώς ο τάδε και ο τάδε έπαθε έτσι και χάναμε τα μυαλά μας, τραβάμε τα μαλλιά μας γιατί έπαθε έτσι. Τώρα δυστυχώς όταν ακούς κάποιος μακριά το κακό πιάνει κάποια αρρώστια, λέει
και αυτός εύχομαι να γίνει καλά, περαστικά του, αλλά δεν το παίρνουμε έτσι τόσο μεγάλο πράγμα, γιατί έχει γίνει συνηθισμένα. Στην Αμερική, 70% από τους Αμερικάνους είναι ή υπερβαροί ή έχουν παχυσαρκία. Υπερβαροί θέλει να πει overweight, παχυσαρκία obese. Αυτό πώς γίνεται? Πώς γίνεται υπερβάρος και παχυσαρκία? Τρώμε πολύ κρέας γεμάτο κορεσμένα λιπαρά. Κορεσμένα λιπαρά έρχονται από τα ζώα. Επεξεργασμένα τροφήματα, processed. Λίπη και έλαια, ζάχαρη και αλάτι. Αυτή η κατάσταση, συμβαίνει επειδή η δυτική διατροφή ή η διατροφή SAD περιέχει όλα αυτά. What that means is, the reason why we have these problems is because the Western diet, also known as the standard American diet, or the SAD diet, it's appropriately called the SAD diet, is made up of all these food products. For example, everyone knows about McDonald's. They're the #1 fast food chain in the world, I imagine. And of course we have pizza. Στην Αμερική, τα τελευταία πόσα χρόνια, από 1999, 30% από τους ανήλικους είχαν παχυσαρκία. 2020 το νούμερο έχει ανεβεί στα 42%. Λένε μέχρι τα 2030 περίπου 50% από τις Αμερικάνοι ενήλικοι θα έχουν παχυσαρκία. Και από αυτούς 24% θα έχουν σοβαρή παχυσαρκία, που μπορεί να χρειάζεται και το bariatric surgery ή άλλους τρόπους που μπορούμε να μιλήσουμε μετά. Τα παιδιά στην Αμερική, στις Ηνωμένες Πολιτείες, ποσοστά παιδιών με υπερβολική βάρος και... Ευχαριστώ, Σταύρε. Ευχαριστώ, Σταυρούλη. Λέμε Σταυρούλη, Σταυράκι. Υπερβολική βάρος και παχυσαρκία αυξήθηκαν σημαντικά. Τα δεκαετία του 1960, περίπου 5% των παιδιών ηλικίας 2 με 19 ήταν παχυσαρκοί. Μέχρι το 2018, 19% από τα παιδιά έχουν παχυσαρκία και 16% έχουν υπέρβαρα. Με καταλαβαίνετε, Ωραία. Στο Καναδά, 65% από τους Καναδούς, τους ανήλικους, τους adults, είναι ή υπερβαροί ή έχουν παχυσαρκία. Συνολικά είναι 65%. Από αυτά τα 65%, 30% έχουν παχυσαρκία. Δηλαδή, 2/3 από τον καναδικό πληθυσμό είναι ή το ένα ή το άλλο. Τώρα, εγώ διαβάζω τα καναδικά και κάνω μετάφραση τα ελληνικά, εντάξει, γιατί ξεχνάω να διαβάζω τα ελληνικά. 30% είναι από τα παιδιά. Στα παιδιά και τους εφήβους ηλικίας 5 με 19, περίπου 30% είναι υπέρβαρα ή παχυσαρκία. Αυτό είναι, εγώ το θεωρώ έγκλημα. Έγκλημα στο παιδί όταν γίνεται αυτά τα πράγματα. Τώρα ποιος φταίει? Θα το μιλήσουμε. Τι γίνεται στην Ελλάδα? Περίπου τα ίδια νούμερα. Συνολικά οι ενήλικοι είναι 60% και από τα παιδιά 37% είναι ή το ένα ή το άλλο. Η Ελλάδα είναι το δεύτερο κράτος στην Ευρώπη που έχει παιδιά που έχουν παχυσαρκία και πρώτη στα 5 μέχρι 9 και πρώτη στην Ευρώπη που είναι τα παιδιά 10 με 19. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα στην Ελλάδα και στο Καναδά και σε παγκόσμιο κράτη, westernized countries, γιατί και η Ελλάδα μπορεί να μην την λέμε διοικητή western country, αλλά μετά όλα που ήρθανε, τα fast food, τα επεξεργασμένα τροφήματα,
ας πούμε είναι στην Ευρώπη, αλλά πάλι έχει τα ίδια προβλήματα. Νομίζω εσείς ξέρετε ότι στο σπίτι σας δεν φτιάχνετε γύρο και σουβλάκι κάθε μέρα, αλλά οι Έλληνες είναι φημισμένοι για το γύρο και το σουβλάκι. Σταματήσει το τρώμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Όμως, όταν πάει κάποιος τουρίστης στην Ελλάδα, αυτά ψάχνουν πρώτα. Αυτά ψάχνουν πρώτα και αυτά όλα γεμίσανε και η νεολαία, νομίζω πιο πολύ από τους μεγάλους στην Ελλάδα, λέω η αιτία είναι γιατί γεμίσανε και τρώνε από αυτά τα πράγματα. Δεν τρώνε τα υγιεινά που τρώγατε εσείς και που μάλλον που τρώγετε τώρα όταν είσαστε νέοι και τώρα που προσπαθάτε. Το πρόβλημα είναι με την παχυσαρκία. 13 λογιών καρκίνων έχουν σχέση με την παχυσαρκία και το υπερβάρος. Η υπερβαρητότητα και η παχυσαρκία είναι επιδημία σε όλον τον κόσμο. Σε όλον τον κόσμο. Επιδημία. Μόλις περάσαμε pandemic, αυτή την επιδημία δεν τη μιλάνε τόσο πολύ. Τι γίνεται εδώ στη πόλη μας? 2 από τις 3 στο Windsor και Essex County είναι σε αυτές τις κατηγορίες. Εμείς στο Windsor και Essex County, ανάλογα με το υπόλοιπο του Ontario, είμαστε πιο πολλοί. 64% με 58%. Καρδιοεγγενικές νόσους. Windsor και Essex County είναι οι πρώτοι. 215.000 από 100.000 residents, πολίτες στο Windsor, είναι πιο πολλοί από αυτό στο Ontario. Επίσης, Windsor and Essex County έχουμε το highest rates of καρκίνο. Δηλαδή, Windsor και Essex County έχει το highest rates of disease, a.k.a. morbidity το λένε, morbidity. Έχει το πιο πολύ χρόνιες νόσους, χρόνιες ασθένειες από όλο το Ontario. Έχει γίνει συνηθισμένο στην Ελλάδα, στο Καναδά και στην Ελλάδα τώρα ο κόσμος αφού είναι 65-70% έχει γίνει normal. Αυτή είναι πιο πολύ από οι άλλοι που είναι normal weight. Αυτό δεν είναι normal. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Ωραία. Body mass index. Πώς ξέρουμε αν είμαστε normal ή όχι? Υπάρχει ένα μέτρο, το λένε body mass index στα αγγλικά, δικτύη μάζας σώματος. Το έχετε ακούσει αυτό? Ωραία. Αυτό το δικτύη μάζας σώματος χρησιμοποιείται για να ελέγξει αν το βάρος ενός άτομου είναι υγιής για το ύψος. Αν το βάρος είναι κανονικό με το ύψος, είναι normal. Και να εκτιμήσει τον κίνδυνο, να καταλάβει τον κίνδυνο εμφάνισης σοβαρών προβλήματων υγείας με βάση το αποτέλεσμα του BMI. Θέλω να πει, αν είσαι στο κίτρινο ή στο πορτοκαλί ή στο κόκκινο, το νούμερο σου αν είναι τόσο, τότε πρέπει να καταλάβεις ότι υπάρχει κάτι κίνδυνο και είναι ένα παράδειγμα ότι πρέπει να κάνεις κάτι να έρθεις στο normal. Το normal είναι 18,5 και μέχρι 24,9. Αν το νούμερο που βγάλεις είναι εκεί, θέλει να πει είσαι normal. Τώρα, μπορεί να αλλάζει λίγο ανάλογα αν έχεις μεγάλα κόκαλα ή ξέρω εγώ, κάποιος σαν το φίλο μου του Σταύρο που έπαιζε football και είναι πιο γεροδεμένος. Μπορεί να είναι, αλλά είναι κάτι σαν ένα guide, πώς το λένε. Σύμφωνα με τις καθήλυντριες οδηγίες του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, World Health Organization, ένας δικτύς μάζας σώματος πάνω από 25 θεωρείται υπέρβαρος και πάνω από 30 παχυσαρκίας. Στο 2020, 2,6 δισεκατομμύρια ανθρώποι στην Γη ανήκαν σε αυτές τις κατηγορίες. Δηλαδή, 38% το παγκόσμιο πληθυσμό. Αν θέλετε να ξέρετε το δικό σας το BMI, έχει ένα εύκολο website, το λένε calculator.net. Όταν πάτε στο σπίτι και μπείτε στο διαδίκτυο, βάζετε calculator.net και βάζετε τα νούμερα σας και το βρίσκει αμέσως. Εδώ είναι μια τυπική καναδέζικη οικογένεια και τι τρώει την εβδομάδα. Βλέπετε, αυτό είναι αυτά που αγοράσαν σε μια εβδομάδα. Βλέπουμε λίγα λαχανικά, λίγα φρούτα, λίγα πράσινα φυλαδικά λαχανικά, μετά βλέπουμε πολλά κρεατικά,
γιαούρτια, μετά βλέπουμε potato chips, μετά βλέπουμε Egos, δεν μπορώ να το δω καλά, πίτσα, παγωμένη πίτσα, πολλά επεξεργασμένα και πολλά κρέατα. Και φυσικά εμείς εδώ στο Καναδά, γιατί το Tim Hortons κρατά στη σημαία, καναδέζικη σημαία χέρι και το Tim Hortons στην άλλη, όλοι πάμε στο Tim Hortons, στο mall και περιμένουμε στη γραμμή να πάρουμε το double-double, triple-triple. Και εγώ, καλά που είχα πιάσει τον εαυτό μου πριν μερικά χρόνια, όταν πήγαινα στη δουλειά, είχα, πώς το λένε, addiction, το έχω τη λέξη, αλλά δεν μπορώ να θυμάμαι. Χρειαζόταν να πιω καφέ. Και πριν να πάω στη δουλειά, πήγαινα στη γραμμή στο drive-thru. Και εκεί που είμαι στη γραμμή, στο Tecumseh και Manning, δίπλα στο Urgent Care Center, έχει 2 γραμμές, όχι μία, γιατί όλοι θέλουν καφέ. Και κάθομαι, και μετά από 20 λεπτά, είμαι στα καλά μου και κάθομαι στη γραμμή για ένα καφέ. Και πάω σπίτι και λέω στη Γιώτα, λέω, δεν πάω καλά. Τι κάθομαι στη γραμμή. Και από εκεί και πέρα σταμάτησα, λέω, αυτό είναι τρέλα. Αλλά δεν το σκεφτόμαστε, είναι συνήθεια. Αλλά αυτά όλα είναι marketing και πάνε να μας πουλήσουν τα προϊόντα, γιατί αυτά είναι τα πιο εύκολα. Για να πουλάς καφέ και να πουλάς donuts, το κόστος είναι πολύ χαμηλό, αλλά το κέρδος είναι πολύ υψηλό. Τώρα όμως, να μιλήσουμε λίγο για τους... Έλα, να αρχίσουμε να φάμε. Εντάξει, εδώ είναι καλό μέρος να σταματήσουμε. Σας ευχαριστώ. Καλή όρεξη. Όχι, καθόλου. Not everybody is like metabolic. Some people do have metabolic problems. Good question, but thank you. Θα συνεχίσω τότε, τώρα που τρώτε. Καλή όρεξη σε όλους σας και καλή χώνεψη μετά. Περιμένουμε ακόμα λίγα φαγητά, Ήβα. Ναι. Οκ. Εγώ θα συνεχίσω. Πριν 2.500 χρόνια είχαμε αρχαίοι Έλληνες που ήταν πανέξυπνοι. Πανέξυπνοι. Και ένας από αυτούς ήταν ο Ιπποκράτης. Ο Ιπποκράτης ήταν ο δάσκαλος για της ιατρικής, για της υγείας. Και αυτό σήμερα το λένε the father of medicine. Hippocrates, the father of medicine. Και είπε ένα πράγμα, ας είναι η τροφή σου το φάρμακό σου. Και ας είναι το φάρμακό σου η τροφή σου. Ωραίο, δεν είναι αυτό? Παρά να πηγαίνεις στο φαρμακείο και να παίρνεις φάρμακα, μπορείς να διαλέξεις τη σωστή τροφή που θα είναι σαν το φάρμακο και καλύτερο. Τώρα θέλω να ξεχωρίσω τις νόσους και είναι 2 κατηγορίες στα φάρμακα, στις αρρώστιες. Είναι κάτι που είναι τώρα που γίνεται αμέσως, που το λένε acute disease, όταν κάποιος έχει μόλυνση, όταν έχει λίμωξη ή αν στραμπουλήξει το πόδι. Αυτά τα φάρμακα τα χρειάζονται αμέσως. Δεν υπάρχει δίαιτα για αυτά, καθ' αυτού δίαιτα. Πρέπει να δεις τον γιατρό για να θεραπευτείς να γίνεις καλά. Εγώ σήμερα μιλάω για τις χρόνιες νόσεις. Χρόνια νόσεις. Chronic disease. Chronic disease, όπως είπε στο βίντεο ο Dr. Esselstyn, είναι ένα πράγμα που στα αλήθεια δεν πρέπει να γίνεται. Αλλά γίνεται δυστυχώς με τη συνήθεια που πήραμε. Όμως δεν είναι έτσι παντού στον κόσμο. Υπάρχουν μέρη στον κόσμο που τα λένε blue zones. Έχετε ακούσει τα blue zones? Blue zones είναι μέρη, όχι κράτη, δεν είναι ολόκληρη κράτη, είναι ορισμένα μέρη στο κράτη, που ο κόσμος ζει όχι μόνο στα 80, αλλά και στα 90 και στα 100 και είναι υγιείς. Και παίρνουν πολύ ελάχιστα φάρμακα και έχουν και υγεία όλη τη ζωή τους. Εμείς εδώ στη Βόρεια Αμερική, εντάξει, ζούμε ευτυχώς αρκετά χρόνια, χάρη της σύστημα υγείας και της ιατρικής και άλλες χάρες και την Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι μια μεγάλη χάρη που θα μιλήσουμε
που βοηθάει ο άνθρωπος να ζήσει πιο πολλά χρόνια, η πίστη. Αυτά τα μέρη είναι Okinawa, Japan, Σαρδινία, Ιταλία, Ικαρία, Greece. Ποιος είναι από την Ικαρία? Κανένας? Ικαρία, νησιώτες. Στη Κώστα Ρίκα, Νικόια Peninsula, και σε ένα μέρος στην Αμερική τους λένε Adventists. Είναι Seventh Day Adventists. Αν καταλάβετε τι γίνει στην Αμερική αυτή τη στιγμή, θα απορρίσετε πως στην Αμερική μέσα είναι κόσμος που έχει μακροζωή και μακροηγεία. Γιατί η Αμερική έχει 5% πληθυσμό σε όλη την γη, 5%, αλλά χρησιμοποιεί 70% από τα φάρμακα. Η Αμερική που είναι 5% πληθυσμό, το λέω ξανά, χρησιμοποιεί περίπου 70-75% από τα φάρμακα από όλο τον κόσμο. Δηλαδή η Αμερική είναι ένα από τις πιο άρρωστες χώρες στον κόσμο. Αυτός εδώ είναι ο Dan Buettner και έχει πάει σε αυτά τα μέρη και έγραψε βιβλία και έχει και documentaire. Αν θέλετε να το δείτε στο Netflix, το λένε Blue Zones. Και πάει σε κάθε από αυτά τα μέρη και ρωτάει το κόσμο, βλέπει τους τρόπους της ζωής τους και τι κάνουν, τι τρώνε, όλα αυτά. Για ποιο λόγο ζουν τόσα χρόνια. Και σε όλα αυτά πήγε και στην Ικαρία. Παρακολούθησε ότι υπάρχουν 9 πράγματα που χρειάζονται να ζεις υγιής. Το πρώτο είναι, θα το βάλω στα ελληνικά, το πρώτο είναι να κινείσαι φυσικά. Να κάνεις γυμναστική. Δεν χρειάζεται να πας στο γυμναστήριο, στο Gold Gym ή στο Good Life Fitness αν δεν θέλεις, αλλά τουλάχιστον να περπατάς κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Είναι ένας που τον ακολουθώ, το λένε Σπάρτακος Μαρινάκης. Αν θέλετε να το βρείτε, Σπάρτακος Μαρινάκης, spartacus.gr. Αυτός περπατάει κάθε μέρα, κάθε πρωί, 12.500 βήματα. Δηλαδή 1,5-2 ώρες. Και τρώει πολύ υγιεινά και τα λοιπά. Εσείς που είστε σπίτι, τι βοηθάει? Το περπάτημα, αν μπορείτε να περπατήσετε. Το ποδήλατο που κάνουμε εγώ και ο Σταύρος. Εγώ και ο Σταύρος έχουμε πάει στο Bell River 2 φορές. Έχουμε πάει στη Γέφυρα και τώρα στο μέλλον θα πάμε στη καινούρια Γέφυρα. Και θα κεράσεις εσύ ή εγώ. Εντάξει. αν δεν μπορείτε να κάνετε ποδήλατο, μπορείτε να κάνετε κολύμπι. Στο East Windsor έχει το WFCU Center. Κάθε πρωί έχει για water aerobics. Δεν χρειάζεται να κολυμπάς. Μπαίνεις μέσα στο νερό, κινιέσαι στο νερό, κουνάς το σώμα, τα χέρια, τα πόδια. Είναι πολύ θεραπευτικό. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς κάνετε κήπο. Ποιος κάνει κήπο? Όλα τα χέρια θα ανεβούνε? Και Μαργαρίτη, κάνεις κήπο ακόμα? Ωραία. Κήπος. Σίκα. Τα σίκα μεγαλώνουν από μόνο τους, αλλά όταν κάνεις το κήπο και δουλεύεις από την άνοιξη μέχρι το φθινόπωρο, αυτή είναι η καλή γυμναστική. Να έχεις σκοπό. Τι σκοπό έχει ο κόσμος όταν ξυπνάς? Θες να δεις το παπαδάκι? Θες να κάτσεις στη τηλεόραση όλη την ημέρα? Ή έχεις σκοπό να πας να βοηθήσεις τα εγγόνια σου? Ή να πας να έρθεις στην εκκλησία να βοηθήσεις την κοινότητα? Κάτι σκοπό. Ή θες να γράψεις βιβλίο? Ή θες να παίξεις μουσική? Ή θες να πας έξω στη φύση? Να έχεις κάτι σκοπό. Λιγότερο άγχος. Άγχος είναι μια μεγάλη λέξη στην ελληνική λεξικότητα. Αυτή είναι η λέξη. Άγχος. Όλοι έχουμε άγχος. Δεν πρέπει να έχουμε άγχος, γιατί αν ρωτήσετε το Πάτερ Ευάγγελο, αντί το άγχος να έχουμε προσευχή. Δεν είναι Πάτερ Ευάγγελο? Γιατί το άγχος δεν φέρνει τίποτα καλό, δεν φέρνει αποτελέσματα. Αυτό που φέρνει αποτελέσματα είναι η προσευχή και η νηστεία, που θα μιλήσουμε μετά. Να φάτε λιγότερο. Θέλει να πει, στην Οκινάουα παράδειγμα, σταματάνε όταν είναι
γεμάτη 80%. Και πώς το κάνουνε? Κάθονται όλοι μαζί σε ένα τραπέζι και βοηθάει έναν τον άλλον. Εσύ να μην τρως τόσο πολύ, να σταματήσεις να τρως, γιατί όταν είσαι μόνος σου και έχεις μια μεγάλη όρεξη, θα φας πολύ φαγητά. Αλλά όταν είσαι με την οικογένεια ή με παρέα, όπως είστε τώρα, μπορεί ένας τον άλλον να βοηθάει, να λέει, you know what, να μην έχεις το δεύτερο ή το τρίτο κομμάτι καρυδόπιτα ή κάτι τέτοιο, right? Φυτικές τροφές. Η ομιλία μου σήμερα βασίζεται στις φυτικές τροφές και άλλους τρόπους ζωής. Όμως οι φυτικές τροφές πρέπει να είναι ολικές. Τώρα εδώ το φαγητό που τρώτε, το γεύμα, φαίνεται πολύ γενικά υγιεινό, γιατί πρώτα απ' όλα έχετε τη σαλάτα, έχετε το ρύζι που είναι τα δημητριακά, έχετε και λίγο ψάρι. Το μιλήσουμε μετά. Αλλά η φυτική τροφή πρέπει να είναι ολικό. Λάχανα, φρούτα, δημητριακά, όσπρια και ξηρή καρπή και σπόρια. Τα ξηρή καρπή και σπόρια πρέπει να είναι ελάχιστα. Το λίγο αλκοόλ, καλά, όλοι συνηθίσαμε να λέμε να πιούμε λίγο αλκοόλ. Οι Seventh-day Adventists δεν πίνουν καθόλου αλκοόλ. Η δικά μου γνώμη τώρα για 1-2 χρόνια, και εγώ έπινα λίγο κρασί, μπύρα, πήρα την απόφαση να μην πίνω αλκοόλ. Πίνω αλκοόλ μόνο μήπως σε μια γιορτή, στο Πάσχα, λίγο ή στα Χριστούγεννα, ή σε γενέθλια, στις Παναγιάς, μόνο τότες. Γιατί υπάρχουν καρκινογόνους στον κόσμο και World Health Organization τα βάλει στις κατηγορίες. Και στην πρώτη κατηγορία καρκινογόνο, που θέλει να πει σίγουρα κάνει καρκινογόνο, αν το πιστέψετε ή όχι, είναι το αλκοόλ. Ναι. Πίστη. Η Εκκλησία ωφέλει την υγεία. Η Εκκλησία ωφέλει την υγεία. Αν μπορείτε να πάτε 4 φορές το μήνα, είναι ωραία, γιατί όταν είσαι με τον κόσμο, με την κοινωνία, είναι πολύ ωραίο πράγμα, και όταν ακούς το λόγο του Κύριου Ιησού Χριστού και να καταλαβαίνεις πώς να περπατάς στη ζωή, σε βοηθάει να ζήσεις καλύτερα και πιο υγιεινά και πιο πολύ. Η οικογένεια πρώτη. Αυτό οι Έλληνες το έχουν καλό συνήθειο, ότι δώσε προτεραιότητα στην οικογένεια σου. Δώσε προτεραιότητα στην οικογένεια σου. Είναι καλά να έχουμε και τους πιο ηλικιωμένους κοντά μας και τους παππούδες και τους γονείς να τους βοηθάμε. Γιατί η μοναξιά σκοτώνει. Right? Μόνο αν είσαι μόναχος δεν σκοτώνει. Αλλά η μοναξιά είναι πολύ δύσκολα. Και το τελευταίο είναι καλή παρέα. Να έχετε καλή παρέα. Τώρα η καλή παρέα δεν σημαίνει όλοι πρέπει να είναι συγγενείς, γιατί ένα είναι συγγενείς και άλλο είναι οι φίλοι. Έτσι δεν είναι? Είναι καλά να έχουμε και καλή παρέα. Από όλα αυτά τα 9 principles, ποια νομίζετε ήταν το πιο μεγάλο, το πιο important από όλα? Κανένας? Έλα. Δεν άκουσα. Τι τρώνε ο κόσμος. Αυτό που τρώνε ο κόσμος έχει την πιο μεγάλη σημασία. Αυτοί οι κόσμος στα blue zones τρώνε περίπου 95% plant-based. Ολικές, φυτοφαγικές διατροφές. Και τρώνε πολύ λίγα ζωικά προϊόντα, ελάχιστο λάδι και επεξεργασμένα. Τα επεξεργασμένα και τα υπερεπεξεργασμένα. Τώρα στη Βόρεια Αμερική και στην Ευρώπη είναι τα υπερεπεξεργασμένα. Μιλήσαμε για την Εκκλησία. Τι λέει ο βίβλος, τι λέει, τι οδηγίες λέει? Στη Γένεσης 1:29 και 1:30 λέει, και είπε ο Θεός, «Ιδού σας έχω δώσει κάθε φυτό που παράγει σπόρο, το οποίο είναι πάνω στην επιφάνεια όλης της γης, και κάθε δέντρο με σπόρο στον κόρπο του. Αυτά θα είναι για εσάς τροφή». Εδώ είναι στη Δευτερονόμη, όταν ο Μωυσής
πήρε το κόσμο από την Αίγυπτο και πήγε στο δάσος, ήταν τις 10 εντολές και μετά είχαν τη δεύτερη νόμη. Και ένα από αυτούς είναι ο Θεός, γιατί κάνανε παράπονα, λένε δεν έχουμε τα κρέατα, δεν έχουμε αυτά τα πλούσια, ας ήμασταν σκλάβοι στην Αίγυπτο, ήταν συνηθισμένοι να τρώνε αυτά τα πλούσια φαγητά. Και ο Θεός είπε, έτσι σας ταπείνωσα. Σας άφησα να πεινάσετε και σας έθρεψα με μάνα. Μάνα, ξέρετε τι είναι μάνα? Είναι οι δεντάνθρικες. Είναι οι δεντάνθρικες από καλαμπόκι. Για 40 χρόνια οι Εβραίοι, όταν γυρίζανε στο δάσος, είχαν αυτό από το Θεό, έπεφτε από τον ουρανό. Και τελευταία στους 1 Κορινθαίους 3:16 λέει ο Άγιος Παύλος, λέει ότι ο Άγιος Παύλος το έγραψε, λέει, δεν ξέρετε ότι είστε ναούς του Θεού και ότι το Πνεύμα του Θεού κατοικεί μέσα σας? Αν κάποιος καταστρέψει το ναού του Θεού, ο Θεός θα τον καταστρέψει. Γιατί ο ναός του Θεού είναι Άγιος και αυτός ο ναός είστε εσείς. Θέλει να πει, το ναός μας είναι το σώμα μας. Είμαστε υποχρεωμένοι να κοιτάζουμε το σώμα μας, γιατί το σώμα μας είναι το σπίτι της ψυχής μας. Αυτά ήταν τα blue zones. Τώρα, κανένας από εδώ δεν είναι από την Ικαρία, δεν μπορεί να με υποστηρίξει, αλλά μήπως κάποιος είναι από την Κρήτη εδώ? Κανένας είναι από την Κρήτη? Ο φίλος μου, ο κύριος Μαργαρίτης. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπήρχε shortages. Οι φασιστές, δεν ξέρω ποιοι ήταν στην Κρήτη, Μιχάλη, οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί πήραν όλα τα ζωικά, πήραν όλα τα καλά φαγητά και τους άφησαν τους καημένους τους Κρητικούς να φάνε χόρτα, να φάνε τροφήματα φυτά. Και τι έγινε όμως? Όταν ήρθανε και κάνανε έρευνες από την Αμερική, πήγαν στην Κρήτη και λένε, κάτι τι γίνεται εδώ πέρα? Και είδαν ότι ο κόσμος που έτρωγε φυτά και της ποιότητας ήταν ολικές φυτές, γιατί δεν είχατε εκεί πέρα Burger King και McDonald's και Harvey's και Kentucky Fried Chicken, τρώγατε σπιτίσιες. Ήρθανε ότι ο κόσμος στην Κρήτη είχαν είχαν χαμηλά ποσότητα χρόνιων νοσών. Υψηλό προσωπικό ζωής. Θέλω να πει, όλα που είχαν, το ζάχαρο, τη χολεστερίνη, τη πίεση, κατέβηκε κάτω. Και ο κόσμος ζούσε πιο υγιής. Σας έδωσα 2 παράδειγμα τώρα, Blue Zones και η κριτική. Τώρα η κριτική, τώρα σήμερα που λέμε μεσογειακή δίαιτα, αυτή δεν είναι μεσογειακή δίαιτα που τρώμε, όταν λένε εσύ τρως μεσογειακή δίαιτα θα είσαι μια χαρά. Αυτή η σημερινή μεσογειακή δίαιτα προσφέρνει αυτούς τους νόσους. Η κανονική και η σωστή μεσογειακή δίαιτα ήταν η δίαιτα στη Κρήτη, μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Γιατί και αυτοί τρώγανε 95% φυτά. Γιατί οι Γερμανοί πήραν όλα τα ζώα για τον εαυτό τους. Το γάλα, το κρέας. Στην ελληνική εκκλησία, στην Ορθόδοξη Εκκλησία, τι γίνεται? Το ακούτε κάθε Κυριακή. Στην ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία, σε ένα χρόνο έχουμε περίπου, και ο Πάτερ θα με διορθώσει αν κάνω λάθος, 180 με 200 μέρες νηστείας. 180 με 200 μέρες νηστείας στην Ορθόδοξη, στο ημερολόγιο. Και σε αυτές τις νηστείες δεν πρέπει να τρώμε ορισμένα πράγματα. Γενικά δεν πρέπει να τρώμε ζωικά. Δεν πρέπει να τρώμε ζωικά. Κρέας και γάλα και όλα αυτά. Επιτρέπεται πολλές φορές ψάρι. Καταλαβαίνω. Παράδειγμα, πριν το Πάσχα, νομίζω είναι 45 μέρες νηστεία.
50. Και πριν τα Χριστούγεννα 40. Και πριν της Παναγιάς είναι 15. Ωραία. Μετά από το Πάσχα όμως έχουμε 50 μέρες που μπορούμε να φάμε ελεύθερα, έτσι δεν είναι? Πάτερ, ευχαριστώ. Εμείς κάνουμε την νηστεία και μόλις έρχεται ο Πάσχας, ψήνουμε το αρνί ή ό,τι τρώμε, απολαύσουμε το αρνί, περιμέναμε τόσο καιρό. Για ποιο λόγο κάναμε την νηστεία για εκείνες τις 40 μέρες όμως? Ποιο λόγο κάναμε? Κανένας μπορεί, κύριε Εύα, για ποιο λόγο δεν τρώμε το κρέας? Ναι, ακριβώς. Να καθαρίσουμε το σώμα μας, όμως και το πνεύμα μας και τη ψυχή μας. Έτσι δεν είναι? Αλλά μόλις έρχεται το Πάσχα και μετά αρχινάμε μετά από το Πάσχα με τα barbecues και bla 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 bla, και όλα αυτά. Ποιος εδώ ακολουθεί όλες τις ημέρες της νηστείας της? Πρέπει να σηκωθείς. Πάτρε, πρέπει να σηκωθείτε. Αν μπορείτε να ακολουθήσετε... Αν μπορείτε να ακολουθήσετε τις ημέρες της νηστείας, αυτό θα μας βοηθήσει, δεν πάω να ψέλνω σε κανέναν, θα μας βοηθήσει όλους να είμαστε πιο υγιείς και να σταματήσουμε και να γυρίσουμε πίσω και αυτές τις χρόνιες νούσες. Okay? Η ελληνική ορθόδοξη γιατί είναι καλό? Θα πάω τώρα στους μοναχούς. Έχω πάει στο Άγιο Όρος. Ποιος έχει πάει στο Άγιο Όρος εδώ? Ήμουνα ευλογημένος και πολύ χαρούμενος που πήγα στο Άγιο Όρος. Την πρώτη χρονιά με τα κορίτσια εδώ, μόνο στο πλοίο, γιατί δεν αφήνουν οι γυναίκες πάνω στο Άγιο Όρος. Αλλά μετά 17 και 18 πήγα και έμενα σε μερικά μοναστήρια, σε ένα σκήτη της Άγια Άννας και παρακολούθησα εκεί πώς τρώνε οι μοναχοί. Οι μοναχοί, αυτό είναι ενδιαφέρον νομίζω για όλους, οι μοναχοί τρώνε 2 φορές την ημέρα. Δεν λένε το πρωί είναι breakfast και το βραδινό είναι βραδινό, μόνο λένε θα φάω 2 γεύματα την ημέρα. Και μετά από εκεί δεν τρώνε, έτσι πως καταλαβαίνω, πίνουν νερό, μπορεί να πιούνε τσάι, αλλά δεν τρώνε. Και τι γίνεται όταν δεν τρώνε? Ανάμεσα τις 12 ώρες κάνουν αυτή την νηστεία. Αυτή την νηστεία είναι πολύ θεραπευτική για το σώμα. Καθαρίζει το αίμα, καθαρίζει το μυαλό και οι μοναχοί έχουν χαμηλότερη ποσότητα χρόνιων νοσούν. Είναι υγιεινοί. Οι μοναχοί αποφεύγουν επίσης το κρέας για πνευματικούς λόγους, ασκώντας συμπονία, συμπονία means compassion, και αποφύγει βίας is violence, ως μέρος της ασκητικής τους ζωής. Δηλαδή, έχω έναν συγγενής, ας πούμε, που έγινε γιατρός στην Ελλάδα και μετά πήγε στο μοναστήρι και έγινε παπάς. Είναι γιατρός και παπάς για το μοναστήρι, στην Άγια Καρακάλου, που έχω πάει την τελευταία φορά. Και αυτός είναι γιατρός και λέει ότι οι μοναχοί έχουν πολύ λίγο τέτοιες ασθένειες. Λέω, τότε τι κάνεις όλη την ημέρα? Λέει, κάνω πιο πολύ confession, λέει. Αλλά όταν χρειάζονται αντιβιωτικά και ξέρω εγώ τέτοια πράγματα, τους δίνει. Επιτρέπεται όποιος θέλει να γελάσει, δεν απογορεύεται. Αν πω κάτι αστείο. Το πρόβλημα ήταν ότι ήθελα να ήμουν comedian όταν ήμουν νέος, αλλά το πρόβλημα κανένας δεν γελούσε στα αυτά που έλεγα. Τώρα θα μιλήσουμε για το βιγανισμός. Έχετε ακούσει τι είναι βιγανισμός? Κανένας άλλος ξέρει τι είναι βιγανισμός? Υπάρχουν πανφάγοι που είναι, πώς το στα αγγλικά, omnivores. Υπάρχουν φυτοφάγοι που τρώνε φυτά αλλά πίνουν γάλα και αυγά και γαλακτομικά, ας πούμε, και αυγά. Μετά υπάρχουν vegan. Vegan είναι αυτοί που αποφεύγουν τα ζώα όχι για υγιεινούς λόγους, το υγιεινούς λόγους εντάξει, αλλά γιατί δεν θέλουν να πληρώσουν για τη βία
και την κακοποίηση που υπάρχει στις βιομηχανίες τώρα που υπάρχει. Το ξέρετε ότι τα κρέατα όμως που τα παίρνουμε τώρα δεν είναι από τη φάρμα, είναι από τις βιομηχανίες. Και ο βιγκανισμός είναι απλά, αν πας σε ένα εστιατόριο και πεις θέλω να φάω κάτι που δεν έχει ζώα, θα το ονομάσουν vegan. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι ανταλλάζουν τις λέξεις. Αλλά για να ξεχωρίζουμε, όταν κάποιος τρώει ολική φυτοφαγική διατροφή, αυτόν τον λέμε plant-based eater. Εγώ και η οικογένεια μου είμαστε plant-based eater και ευχαριστώ για την υποστήριξη που κάνουμε μαζί, είναι πιο εύκολα. Και κάποιος που είναι vegan το κάνει για ηθικούς λόγους. Τώρα που μίλησε για τη βιομηχανική τα ζώα που κάνουν, την οτροπία ζώων, αυτό συμβάλλει στην αποψήλωση και την κλιματική αλλαγή. Τι θέλει να πει? Όταν τρώμε τόσα ζώα, όχι εμείς εδώ, όλος ο κόσμος, κάνει deforestation. Έχετε ακούσει αυτή τη deforestation? Τι γίνεται? Γιατί καθαρίζουν τόσα δέντρα. Ναι. Οπωσδήποτε. Ναι, εντάξει. Συγγνώμη. Ο καφές είναι έτοιμος. Σήκω για καφέ, εντάξει, όποιος θέλει. Τσάι. Μπύρα έχουμε, ούζο. Κρασάκι. Λευκό ή κόκκινο. Τίποτα. Μόνο καφέ. Να συνεχίσω, κυρία Ήβα, ή να περιμένω? Να συνεχίσω, οκ. Η κτηνοτροφία κάνει πρόβλημα στο περιβάλλον, να το πούμε έτσι. Το περιβάλλον, στο Amazon, παράδειγμα, στο Amazon, καθαρίζουν στρέμματα, χιλιάδες στρέμματα τα καθαρίζουν όλα για να φυτέψουν σόγια και καλαμπόκια, για να ταΐσουν όλα τα ζώα στις κτηνοτροφίες. Τώρα, αν σας ρωτήσω, μήπως ξέρει κανείς πόσο πληθυσμό έχουμε στην γη τώρα? Πόσο πληθυσμό κανένας μήπως ξέρει? Μόλις, ποιος το είπε? Ναι, 8 billion κάποιος άκουσα. Μόλις γυρίσαμε και είμαστε 8 billion σε όλο τον κόσμο. Και από τους 8 billion, 8 δισεκατομμύρια, σωστά, δισεκατομμύρια. Από τις 8 δισεκατομμύρια, περίπου ένα δισεκατομμύριο πεινάνε. Από τα 8 δισεκατομμύρια, περίπου ένα πεινάνε. Πόσα ζώα νομίζετε σκοτώνουμε σε ένα... Όχι, τώρα δεν μιλάω για όλα τα άγρια τα ζώα, μόνο τα ζώα για να φάμε. Ένα νούμερο. How much? Close. Ο Σταύρος είπε 20 δισεκατομμύρια, 80 δισεκατομμύρια ζώα σκοτώνουν. Υπάρχει πολλή βία και κακοποίηση. Έτσι. Θα μίλησα πριν για το Ιπποκράτη. Μήπως έχετε ακουστά έναν άλλον αρχαίον. Κάτσε να το βρω εδώ. Ο Πυθαγόρας. Έχετε ακούσει το Πυθαγόρα? Δεν σας ακούω. Ναι. Τώρα δεν θα μιλήσουμε για μαθηματικά, όμως είπε ένα άλλο πράγμα. Όσο οι ανθρώποι σφάζουν τα ζώα, θα σκοτώνουν ο ένας τον άλλον. Πραγματι αυτός που σπέρνει τους σπόρους της δολοφονίας και τον πόνο δεν μπορεί να θερήσει τη χαρά και την αγάπη. Ο Πυθαγορίας ήταν ένας από αυτούς που έλεγε ναι, μπορεί να το κάνεις για ηθικούς λόγους, αλλά βοηθάει και για την υγεία. Το έλεγε αυτό. Και αυτό, αν το σκεφτείς, εγώ το έχω μιλήσει αυτό με μερικούς. Τώρα, στο κόσμο, τι γίνεται, στο Middle East, στην Ουκρανία, πριν 100 χρόνια, στη Μικρασία, τι γίνεται, ο κόσμος, όταν κάνει ρασισμό, όταν κάνει discrimination, λέει εσύ δεν είσαι σαν εμένα, τότε μπορώ να κάνω ό,τι θέλω.
Αυτό το discrimination, το ρατσισμό ας το πούμε, εδώ λέει ο Πυθαγόρας, αν μπορείς να ανεβάσεις το πνεύμα σου, να καταλάβεις ότι δεν είναι σωστά να σκοτώνεις κανένα πράγμα που ζει, τότε δεν θα έχετε πόλεμο να σκοτώνει έναν άλλο όπως κάνουν τώρα αυτή τη στιγμή. Αν εκτιμήσουμε τη ζωή από κάθε πλάσμα που έπλασε ο Θεός στην γη, τότε θα υπάρχει μία βία. Θα υπάρχει καλοποίηση. Αυτό που θέλω να σας πω για το environment είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Γιατί βλέπουμε τώρα ο καιρός, η θερμοκρασία ανεβαίνει. Βλέπουμε φορτούνες, βλέπουμε πλημμύρες. Όλα αυτά τα πράγματα γιατί γίνονται? Τώρα αυτή τη στιγμή λένε οι επιστήμονες, αν η θερμοκρασία της γης πάει στα 1,5 θα έχουμε καταστροφή. Γιατί τα icebergs, τα μεγάλα τα icebergs που είναι στα ωκεανούς, αν σιγά σιγά λιώσουν πιο πολύ, θα μπαίνουν μέσα στις ωκεανούς και θα κάνει όλες αυτές τις καταστροφές. Τώρα αυτή τη στιγμή η θερμοκρασία έχει ανεβεί 1,18. 1,18. Και υπολογίζουν ότι μπορεί να κάνει λίγο καιρό να ανεβεί στα 1,5 αν δεν αλλάξουμε τις τρόπους ζωή. Ένα από τις μεγαλύτερες αιτίες που η θέρμανση ανεβαίνει είναι αυτό το deforestation, όταν κόβουν όλα τα δέντρα και όλα τα φυτά. Ζεσταίνει το μέρος. Όταν τις αγελάδες που έχουν τόσες αγελάδες, δεν μπορείς να τα φανταστείς. Αυτά όταν βγάζουν το αέριο, το methane, αυτό το methane ανεβαίνει και κάνει την ατμόσφαιρα, το οζόνι, να χάνει τη δύναμη. Και έρχεται μέσα ο ήλιος από τα σύννεφα πιο πολύ και πιο δυνατά και κάνει αυτές. Και ξέρουμε τις φωτιές. Στην Ελλάδα πόσες φωτιές. Μπορούμε να πούμε, αυτοί τα βάζουν τις φωτιές για να κάνουν οικόπεδα. Ναι, αλλά εν τω μεταξύ είναι πάλι τόση ζέστη, είναι ανυπόφερη ζέστη. Ανυπόφερη. Στο Καναδά πέρσι το καλοκαίρι δεν είχαμε στο BC. Στο Τορόντο είχαμε το smog, ήρθε μέχρι το Windsor. Βλέπαμε τι γίνεται εδώ πέρα, smog. Αυτό το smog, το ομίχλη, είχα ένα πελάτη που ήρθε στο φαρμακείο την περασμένη εβδομάδα, ένας νεαρός, και πήγε στο Amazon, πήγε στη Περού και μου λέει, ξέρεις Steve, είδα λέει το smog από πάνω το Amazon που κάνουν deforestation. Αυτό δεν μπορούμε εμείς σήμερα να το αλλάξουμε όλα, μπορούμε να πάρουμε βήματα να το αλλάζουμε σιγά σιγά, γιατί αν δεν είναι για μας, θα είναι για τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας και τα δυσέγγωνα μας. Πνευματική υγεία, το μιλήσαμε λίγο. Φροντίδα για το σώμα και για την δημιουργία του Θεού. Όλα τα πλάσματα δημιουργήσανε από το Θεό. Δείχνουμε έλεος στα ζώα και στο περιβάλλον. Ο Χριστός τι είπε? Ήρθα για έλεος, όχι για θυσία. Ήρθα για έλεος, όχι για θυσία. Στο παλιά Διαθήκη, οι Εβραίοι είχαν, τους νόμους τους και κάνανε αυτά τα πράγματα. Και ένα που πιστεύανε, που κάνανε, για να δείξουν την αγάπη τους στο Θεό, κάνανε αυτή τη βία, τη θυσία. Αν σπάνανε τους νόμους και μήπως δουλεύανε στο Σάμπεθ και κάποιος τον έπιανε, έλεγε πρέπει να φέρεις το δικό σου το πρόβατο ή το δικό σου το αρνί, να το φέρεις εκεί και πρέπει από μόνος σου να το σκοτώσεις, να το κάνεις sacrifice, να αφήσεις το αίμα να πέσει και τότε θα σε συγχωρέσουμε την αμαρτία σου. Και μετά οι παπάδες εκεί πέρα καίγανε τα λιπαρά και τα όργανα και τρώνε το κρέας. Αν έκανες... και μετά οι άλλοι παίρνανε τα ζώα και για να δείξουν ένα παράδειγμα στο Ευαγγέλιο ήταν ο Αβραάμ, έτσι δεν είναι? Ναι, ο Θεός τον είπε, θέλω να δω πόσο με αγαπάς, θέλω να σκοτώσεις το γιο σου. Δεν ξέρω η λέξη αν είναι καλή σκοτώσεις. Πάτρε, πώς? Να θυσιάσεις το γιο σου.
Και αγαπούσε τον Θεό τόσο πολύ που εκεί που ήταν να το θυσιάσει, ο Θεός τον σταμάτησε και στην ίδια στιγμή πιάστηκε ένα πρόβατο στο θήκη και είπε εντάξει, μπορείς να το θυσιάσεις αυτό. Και αυτή η συνήθεια το κάνουν για να δείξουν πόσο εκτιμούν και αγαπούν τον Θεό. Αλλά ο Χριστός ήρθε, ναι. Ευχαριστώ, Πάτερ. Ακριβώς αυτό είναι το μεγαλύτερο θέμα. Ο Χριστός όμως είπε, θέλω έλειος. Τώρα θα αλλάξουμε λίγο ταχύτητα. Λες, αν τρώω εγώ φυτά, φυτοφαγική διατροφή ολικής, εγώ δεν θα έχω δύναμη. Δεν θα μπορώ να περπατήσω. Πολλοί αθλητές, που πρέπει να είναι οι πιο γυμνασμένοι και πιο γεροί, ακολουθούν φυτοφαγική διατροφή. Ο φίλος μας, ο Σέρβος Ορθόδοξος, ο Νόβακ Τζόκοβιτς, που νομίζω έκανε το σταυρό του στις Ολυμπιάδες και τον κάνουν. Ναι. Αυτός είναι 100% ολικής διατροφής. Είναι vegan. Αυτός το κάνει πρώτα για λόγους για το ζώο. Και τον βοηθάει να είναι ο καλύτερος tennis player στον κόσμο. Αυτοί είναι άλλοι αθλητές. Δεν είναι καθημερινοί αθλητές. Είναι από τις πιο υψηλή επίπεδο. Αυτός εδώ δεξιά, τον λένε Patrick Baboumian. Αυτός ήρθε από το Ιράν, είναι Armenian και πήγε στη Γερμανία μικρό παιδί και άρχισε να θέλει να κάνει βάρη, ξέρω, έκανε βάρη, έτρωγε απ' όλα, αλλά είχε ένα μέρος στη καρδιά του μαλακό όταν έβλεπε ένα πουλί με σπασμένο φτερό, το πήγε στο κτηνίατρο. Το πήγε στο κτηνίατρο και το χάσανε αυτός, πού βρίσκεται, 10 χρονών. Και λέει, πήγα λέει, να βοηθήσω το πουλί. Και τον βρήκανε, τον πήγανε σπίτι με το ταξί. Μετά το μεγάλωσε, λέει, κάτσε, εγώ λέει, αγαπάω τα ζώα τόσο πολύ. Από τη μια μεριά, τρώω κοτόπουλο. Σταμάτησε να τρώει τα κοτόπουλα, σταμάτησε να τρώει τα ζωικά προϊόντα. Μετά ήταν μόνο φυτοφάγος, έτρωγε γάλα και τυρί και αυγά. Και κέρδισε πολλά πρωτάθλημα ως ο πιο δυνατός άνθρωπος στον κόσμο. Και μετά από καιρό σταμάτησε όλα τα ζωικά, και τα γαλακτομικά και τα αυγά. Και τον ρωτάει, εσύ, Πάτρικ, πώς είσαι τόσο δυνατός, πώς σηκώνεις 1000 pounds στο χέρι σου. Και λέει, τα πιο δυνατά ζώα είναι φυτοφάγοι. Τα πιο δυνατά. Gorillas, buffaloes, elephants, giraffes, hippopotamus, άλογα, αγελάδες, τι άλλο, κατσίκες, πρόβατα. Αυτά είναι φυτοφάγες. Οι Kenyan που είναι οι marathon, που τρέχουν στο marathon, αυτοί νικίζουν πολλές φορές και αυτοί τρώνε μια διατροφή που είναι 84% υδατάνθρακες, 10% πρωτεΐνη και 6% λιπαρά. Τώρα όλοι μας λένε να πάνε να φάνε πρωτεΐν. Όμως αυτοί τρώνε πιο πολύ υδατάνθρακες. Τώρα πρέπει να σας βοηθήσω να καταλάβετε, είναι 2 λογιών υδατάνθρακες. Είναι τις επεξεργασμένες υδατάνθρακες, επεξεργασμένες να πει processed carbohydrates. Αυτά είναι bad, κακά για την υγεία, δηλητήριο. Αν το φάτε σε μια γιορτή στο Πάσχα, εντάξει, δεν γίνει τίποτα. Αλλά στις καθημερινές ζωές σας, να μην τρώτε επεξεργασμένα και υπερεπεξεργασμένα υδατάνθρακες. Αυτές οι υδατάνθρακες που μιλάμε είναι ολικές. Είναι που μεγαλώνουν στο χώμα. Είναι αυτά που έβαλε ο Θεός να μεγαλώσουν για μας. Άρα ο Θεός τι λέει στην πρώτη χρονιά της ζωής, που είναι πολύ important, το γάλα που η μάνα θυλάζει το μωρό, τι είναι η διατροφή του. Είναι 87% νερό, 7% lactose. Το lactose είναι υδατάνθρακες. 4% fat και 1% πρωτεΐνη. Μήπως ο Θεός κάνει λάθος. Μήπως ο Θεός κάνει λάθος και έπρεπε να τους βάλει πιο πολύ πρωτεΐνη ή πιο πολύ λιπαρά. Δεν νομίζω. Αυτοί που κάνουν λάθος είναι το marketing και οι εταιρείες που θέλουν τα λεφτά μας και να πάρουν και την υγεία μας παράλληλο με τα λεφτά μας.
Τώρα να μιλήσουμε λίγο για τη ιατρική, για τη σύστημα υγείας. Αυτή η φωτογραφία... θα ρωτούσα να κλείσουν το φως λίγο. Αυτή η φωτογραφία δείχνει ακριβώς τι είναι η σύστημα υγείας. Η σύστημα υγείας είναι σαν ένα λόφο και περιμένει το άτομο να πάει πάνω στο λόφο και όταν πέφτει από το λόφο, μπαπ, είναι εκεί πέρα ο ασθενοφόρος και έτοιμος να τον πιάσει, να τον πάει στο νοσοκομείο και μετά από εκεί θα βάλουν τα καλώδια και τις ένεσης και μπλα μπλα μπλα, τα blood test και αυτή είναι η ιατρική σύστημα υγείας. Στην Αμερική 70% παίρνουν φάρμακα με συνταγή. Στο Καναδά είναι περίπου το ίδιο και αυτοί οι 65 και πάνω παίρνουν τουλάχιστον 5 φάρμακα. Γιατί είναι αυτό? Γιατί ο σκοπός είναι για να εντομεταπίζει τα συμπτώματα, όχι τις αιτίες. Αυτό δεν μπορούσα να το πω. Το σύστημα υγείας τώρα είναι να αντιμετωπίζει τα συμπτώματα. Αν είναι η πίεση σου ψηλά, αν είναι η χολεστερίνη, αν είναι το ζάχαρο. Το σύστημα υγείας τα αντιμετωπίζει αυτά. Αλλά όχι η αιτία, the cause. They don't treat the cause. Για παράδειγμα, αν έχεις μια μέλισσα στο σπίτι σου μέσα, έτσι, και πας και πάρεις και τη σκοτώσεις, έλυσες το πρόβλημα. Αν έχει μια, πώς το λένε, net στα ελληνικά, αν έχει μια φωλιά, ευχαριστώ, αν έχει μια φωλιά μέλισσες από κάτω από το σπίτι σου και μπαίνουν συνέχεια από εκεί πέρα και εσείς κάθε φορά πάτε και σκοτώνετε μια και λέει έλυσα το πρόβλημα. Αυτή είναι το σύστημα υγείας. Δίνουν φάρμακα να σκεπάσουν την πίεση, τη χολεστερίνη, το ζάχαρο, τη φλεμονή, όταν έχει κάποιος φλεμονή, inflammation, υπάρχουν χάπια του inflammation. Τώρα, εγώ δεν κατηγορώ τα φάρμακα, όπως είπα πριν. Τα φάρμακα και η ιατρική επιστήμονη χρειάζεται για να ζήσουμε. Όμως πρέπει να ξεχωρίζουμε ποια είναι υποχρεωμένα να πάρουμε τα φάρμακα και ποια μπορούμε να ακολουθήσουμε τις οδηγίες του Ιπποκράτη. Και αυτό δεν μας λένε. Γιατί δεν μας λένε? Γιατί οι βιομηχανίες τροφών δίνουν πολλά λεφτά στην κυβέρνηση, στην Αμερική παράδειγμα, να βάλουν το προϊόντα στο food guide. Οι βιομηχανίες στο κρέας, τα αυγά, τα γαλακτομικά πάνε εκεί όταν παίρνουν απόφαση τι είναι το food guide και λένε hey, να μας βάλεις εμάς για να τρώνε ο κόσμος, γιατί αν αλλάξουν το food guide θα χάσουν δουλειά. Στην Αμερική 90% από το 3,5 τρισεκατομμύρια έξοδα που έχει το σύστημα υγείας πάει στις χρόνιες ασθενείες. Όμως ξέρουμε ότι αυτές οι χρόνιες ασθένειες, χρόνιες νόσους, μπορεί να τα σταματήσουμε να μην γίνουν. Και αυτός ο λόγος είναι η δίαιτα. Αυτός είναι, τον λένε Dr. T. Colin Campbell, που έγραψε ένα βιβλίο που ονομάζεται The China Study. Και τι έκανε? Πήγε στη China και κοίταξε διαφορετικά χωριά και τους έπαιρναν το αίμα και τους εξέτασαν. Ανάλογα με τι τρώγανε και τι τρόπο ζωής είχαν, κοιτάζαν τα αποτελέσματα. Και είδε αυτός ότι το καρκίνο προέρχεται όταν κάποιος έχει υψηλή επίπεδο ζωικά. Όταν είναι χαμηλή το επίδετο, δεν ανάβει το καρκίνο. Όταν είναι ψηλή, ανάβει. Αυτός την έρευνα που έκανε, το μελέτη έδειξε ότι μπορεί να αναβοσβήνει το καρκίνο. Στο καρκίνο του στήθους έκανε αυτές τις έρευνες. Και λέει, αυτές οι χρόνιες ασθένειες μπορούν να λέγονται ασθένειες της ευημερίας, οι ασθένειες της υπερβολικής διατροφής, που προκαλούνται από την ανετή ζωή και το να τρως σαν βασιλιάς. Όταν τρώμε σαν βασιλιάς, τότε τρώμε όλα αυτά τα πλούσια φαγητά και έρχονται αυτές οι χρόνιες ασθενείες.
αν σκεφτούμε τους μοναχούς, αν σκεφτούμε τη κριτική μεσαιωκή διατροφή, τότε μπορούμε να αλλάξουμε τις τρόπους ζωής, θέμα για το διατροφή, για να αποφύγουμε αυτά τα προβλήματα. Η αλήθεια είναι, η δίαιτα είναι τοξική στη Βόρεια Αμερική. Η τοξική δίαιτα προσφέρει αυτές τις χρόνιες νούσες. Υπάρχει πολλά λεφτά σε αυτές τις χρόνιες νούσες. Με όλα τα λεφτά που υπάρχουν, κάποιος με ρώτησε για το Repatha, για το Ozempic, για το Wegovy, που είναι αυτές ένεσης, το ένα για να χαμηλώσει το LDL, το άλλο για να χαμηλώσει το ζάχαρο, το τρίτο για να χάσεις βάρος. Το Wegovy είναι $500 ένα στυλό το μήνα. Το Repatha είναι $600 το μήνα. Το Ozempic είναι $250 το μήνα. Αυτό είναι καναδικές τιμές. Στην Αμερική είναι 10 φορές πιο πολύ. 5 με 10 φορές. Αλλά εμείς ευτυχώς από εκείνη τη μεριά, οι περισσότεροι μας δεν έχουμε αυτό το πρόβλημα, γιατί όλοι δουλέψατε και εργάζατε και έχετε καλή ασφάλεια, έχετε πρώτα απ' όλα του government την ασφάλεια και επίσης έχετε και το Chrysler, το Ford, το National Rad, bla bla bla. Οι ανεξάρτητοι επαγγελματίες, αν κάνανε καλή δουλειά, μαζέψαν λεφτά, βάλανε investments, ξέρω εγώ. Δεν υπάρχει κέρδος στην σύστημα υγείας που κανονικά τη λέμε σύστημα αρρώστιας. Αλλά αν αναφέρομαι τον Ιπποκράτη πάλι, λέει, αν θέλεις να έχεις καλή υγεία, πρέπει πρώτα να αναρωτήσεις τον εαυτό σου, να κοιτάξεις τον καθρέφτη και να πεις, για ποιο λόγο, τι είναι η αιτία που έχω αυτό το πρόβλημα. Μόνο τότε μπορεί κάποιος να σε βοηθήσει. Όταν πας στο γιατρό, εγώ όταν άρχισα φαρμακοποιός, έλεγα, θα δίνουμε τα φάρμακα, ο κόσμος θα γίνεται καλά. Δίνουμε τα φάρμακα, ο κόσμος θα γίνεται καλά. Και μετά από 37 χρόνια, ξέρεις τι είδα? Όχι, δεν με έκανε 37 χρόνια, με έκανε πιο λίγα. Λέω ότι κάτσε, αυτό εδώ δεν είναι, ο κόσμος δεν γίνεται καλά, μόνο είναι σταθερή. Παίρνουν πάλι συνέχεια τα φάρμακα. Και αυτά τα φάρμακα και τα νοσοκομεία κάνουν το business, το big pharma που λένε. Έχει δύο μεγάλες βιομηχανίες, το big pharma και το big food, που μας λένε λάθος οδηγίας, που μας λένε λάθος διαφήμισης και που μας βάζουν σε αυτή τη θέση ότι είμαστε υποχρεωμένοι να παίρνουμε τα φάρμακα, όλο για το κέρδος της εταιρείας. Να πάω λίγο. Πόση ώρα έχουμε, Ήβα? Τι ώρα έχουμε? Η ολικής φυτοφαγικής διατροφής δεν είναι κάτι που κάνεις για λίγο καιρό. Είναι κάτι που κάνεις όλη τη ζωή σου. Είναι τρόπος ζωής. Right? Όταν μιλήσαμε αυτά, μπορείτε να διαβάσετε, είναι τρόπος ζωής. Δεν θα σε πιέζει ο γιατρός σου να το κάνεις. Ο γιατρός σου δεν θα σε πει. Εσύ πρέπει να πάρεις την απόφαση, πρώτα απ' όλα πρέπει να μάθεις τι είναι το σωστό δρόμο να ακολουθήσω. Σας έδειξα 4 παραδείγματα. Το Blue Zones, τη κριτική διατροφή, τη ελληνική Ορθόδοξη Χριστιανική Εκκλησία και ο βιγανισμός και το περιβάλλον. Σας έδωσα 5 λόγους που μπορείτε να σκεφτείτε. Εσείς δεν θα αλλάξετε, εγώ δεν θα αλλάξω τώρα το χρόνο ή την άλλη μέρα το κόσμο, αλλά το δικό μου κόσμο θα αλλάξω. Και αν κάθε ένας κάνει το δικό του, έτσι γίνεται η αλλαγή. Το σύστημα υγείας, αυτό είναι ένα cartoon και κοροϊδεύει, λέει, το σύστημα υγείας είναι σαν όταν έχει νερό στο πάτωμα και το κάνουμε με τη μάπα. Έτσι είναι η σύστημα υγείας. Τι χρειάζεται να κάνουμε να σταματήσει αυτό το πρόβλημα? Κλείς τη βρύση. Ή ένα άλλο, όταν οδηγάς το αμάξι σου και ανάβει ένα λαμπάκι. Λες, άναψε ένα λαμπάκι. Θα πας στο mechanic, θα σε βάλει ένα αυτοκόλλητο πάνω στο λαμπάκι και πεις, εντάξει, πήγαινε, είσαι στο καλό σου. Μετά πας την άλλη φορά, ένα άλλο λαμπάκι. Πας μέσα στο συνεργείο, τι δεν είναι η λέξη, και λέει, ένα άλλο αυτοκόλλητο και κολλάς απάνω και λέει, τώρα δεν φαίνεται και εκείνο το φως, πήγαινε στο καλό σου, πρόσεξε πως το οδηγάς. Το έφτιαξες το κάρο? Δεν το έφτιαξες. Το κάρο χρειάζεται
να το βάζεις το καλύτερο βενζίνη. Το κάρο δεν χρειάζεται να βάζεις μέσα, δεν χρειάζεται μέσα να βάζεις το λάδι. Το λάδι δεν πάει μέσα στη μηχανή. Το λάδι πάει κάπου αλλού. Όταν βάζεις το λάδι μέσα που πάει τη βενζίνη, το αυτοκίνητο δεν θα πάει. Αυτό μου άρεσε αυτό το παράδειγμα. Το άκουσα από έναν καρδιολόγο στη Θεσσαλονίκη που είναι φοιτικός καρδιολόγος. Αν ενδιαφέρεστε, veganlifestyle.gr, veganlifestyle.gr, μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο. Είναι πολλοί διατολόγοι και γιατροί και έχουν φεστιβάλ κάθε χρόνο στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα και έχουν διάφορες ομιλίες, πολύ ωραίες ομιλίες και λένε για την υγεία, λένε και για τα ζώα, λένε και για το περιβάλλον, λένε και για τη θρησκεία. Είναι πολύ ωραία. So, lifestyle medicine που σας είπα, τρόπο ζωής. Τι χρειάζεται? Χρειάζεται, το είπαμε τα Blue Zones 9, αλλά για να κάνουμε λίγο πιο απλό, είναι 6 πυλώνες τρόπου ζωής. So, πρέπει να τα κοιτάξουμε όλα αυτά και τα μιλήσαμε πριν. Τη διατροφή τι τρως, τη γυμναστική, το στρες. Ένα πράγμα με το στρες είναι και ο ύπνος. Ο ύπνος είναι πολύ χρήσιμος, να κοιμόμαστε τουλάχιστον 8 ώρες τη νύχτα και να κοιμόμαστε λίγο πιο νωρίς, γιατί όταν κοιμάσαι πιο αργά είναι δύσκολο, γιατί όταν ο ήλιος ανεβαίνει, τότε το σώμα σου θέλει να ξυπνήσει. Πρέπει να κάνουμε, όπως λέμε στην Ελλάδα, κάποιος πάει να κοιμηθεί νωρίς, τι, κοιμάσαι με τις κότες? Κοιμάμαι με τις κότες. Όπως κοιμούνται και οι μοναχοί. Οι μοναχοί κοιμούνται διαφορετικές ώρες από την Ελλάδα. So, το φάρμακο που χρειάζεται είναι η διατροφή. So, να ξέρετε ότι η διατροφή προκαλεί ασθένεια, η διατροφή προλάβει ασθένεια, η διατροφή σταματήσει ασθένεια και η διατροφή αναστρέψει ασθένεια. Ο γιατρός δεν σου λέει ποτέ ότι μπορείς να αναστρέψεις το ζάχαρο διαβήτης τύπου 2. Σου λέει πάρε τα φάρμακα, το Metformin, το Ozempic, την ινσουλίνη και μη στεναχωριέσαι. Αλλά τα φάρμακα, αν διαλέξεις τα σωστά φάρμακα και πρώτα αρχινάει με το αν είσαι πάνω από το BMI, so αυτές οι νόσεις θεραπεύονται με τη διατροφή. Καρδιοπαθήση, καρκίνο, ζάχαρο διαβήτης τύπου 2, autoimmune disorders, πώς το λένε, το σώμα, δεν το ξέρω. Και cerebrovascular like εγκεφαλικούς. So, εδώ είμαι με τον Dr. Esselstyn, που ήταν το little βιντεάκι. Πήγα στην ομιλία του με την Ιώτα, πήγαμε, ήταν 4 ώρες ομιλία και είχαν 90 άτομα εκεί πέρα. Πολλοί από αυτούς ήταν γιατροί και άλλοι ήταν οι ανθρώποι και έλεγε πώς μπορείς να σταματήσεις και να γυρίσεις πίσω το heart disease. Το heart disease τι είναι? Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ξέρω, περνάει ο χρόνος λίγο, αλλά είναι ενδιαφέρον. Όταν παθαίνουμε αθεροσκλέρωσης, εδώ είναι το θρόμπος. Τι γίνεται? Αυτό είναι ένας θρόμπος εδώ πέρα, δεν ξέρω αν βλέπετε το mouse. Και από πάνω το θρόμπος είναι ένα, ας πούμε, συντόνι, τόσο ψηλό σαν η αράχνα που κάνει τις κλωστές. Είναι τόσο ψηλό, είναι πολύ ευαίσθητο. Και αν τρώμε φαγητά, επεξεργασμένα, αλκοόλ, κοκακόλες και φαγητά με ζωικά και με τυριά και με όλα αυτά, και μπορεί και η πίεση ανεβαίνει, η πίεση αν είναι πάνω, όλα αυτά μαζί κάνουν αυτό το συντόνι, το λέω, μπορεί να σπάσει. Και αν σπάσει, η αρτηρία γεμίζει με αίμα και όταν η αρτηρία γεμίζει με αίμα έρχονται τα clotting factors να το σταματήσουν. Αλλά αυτό είναι παράξενο πράγμα, γιατί όταν έρχονται πολλά, σταματάει το αίμα, την κυκλοφορία αίμα και αυτό είναι το heart attack. So, αυτός ο Dr. Esselstyn έκανε μια έρευνα, όχι, έκανε 2 έρευνες, αλλά μια έρευνα, η πρώτη, αν δείτε το έργο του documentaire Forks Over Knives, σας λέω όλους να το δείτε αν έχετε χρόνο, πήρε ασθενείς που ήταν πολύ σοβαρά αρρώστοι, όχι έτσι, πολύ σοβαρά. Και οι γιατροί τους είπανε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για εσάς. Έτσι είσαστε, έτσι θα πάτε. Και αυτός τους πήρε και τους έβαλε σε ολικής διατροφή, φυτοφαγική διατροφή, κανένα ζωικό,
κανένα επεξεργασμένο και ούτε λάδι, ούτε ελαιόλαδο. Και αυτοί μετά από λίγο γίναν καλύτερα, μπορούσαν να περπατάνε, δεν είχαν shortness of breath, δεν είχαν καρδιακή επεισόδιο εκεί που κάναν την έρευνα για 12 χρόνια. Αυτοί που αποφύγανε από αυτό, τότε είχαν μερικά επεισόδια. Και απορούσαν οι γιατροί, γιατί λένε, αυτό πρώτα έλεγε έχεις καρδιοπαθήσεις και τώρα εσύ δεν έχεις καρδιοπαθήσεις. Ήταν στο medical record, αυτοί δεν ήξεραν τίποτα. Ήταν μια χαρά. Αυτό δείχνει μετά από 3 εβδομάδες, αν τρως φυτικές, ολικές φυτοφαγικές διατροφές, το αίμα κυκλοφοράει καλύτερα. Εδώ δείχνει αυτό το angiogram είναι από έναν γιατρό συνάδελφο του Dr. Esselstyn. Και εκεί που δούλευε μια μέρα λέει, όχι, πονάει το στήθος μου, τον έστειλαν αμέσως στο catheterization lab, το λένε, και είπανε, έχεις το όγκο εδώ πέρα στην αρτηρία, στη στεφανία αρτηρία, και είναι πολύ νερό και έχεις το πόνο. Και λέει, μπορεί να σε κάνουμε open heart surgery, αλλά αν θέλεις, λέει, μπορείς να δοκιμάσεις αυτή τη δίαιτα που προτείνω, τη διατροφή, και λέει, εντάξει, θέλω, δεν μ' αρέσει καλύτερα να μου ανοίξουν το στήθος, να μου κόψουν όλα τα κόκαλα. Και αυτός ήταν γιατρός. Και μετά από καιρό άρχισε να αισθάνεται καλύτερα και εδώ δείχνει 60 μήνες, 5 χρόνια, άνοιξε η αρτηρία. Τώρα δεν θέλω να σας κοροϊδέψω και να σας πω αν φάτε φυτική διατροφή ότι η αρτηρία σας θα ανοίξει 100%. Όχι. Η αρτηρία να ανοίξει και 6% και 10%. Δεν θα έχετε συμπτώματα. Δεν λέω ότι κανένας εδώ, μόνο λέω γενικά. Δεν θα έχει αυτός που έχει, τα συμπτώματα θα φύγουν. Και μετά αν συνεχίσεις με τη διατροφή, σιγά σιγά φεύγουν και τα αθεροσκλέρωση, σιγά σιγά. Και ο γιατρός αν σας βάλει και σε statin, Lipitor, Rosuvastatin, Repatha, αν σας βάλει σε αυτά να είναι βοηθητικό, τότε γυρίζει πίσω η αθεροσκλέρωση πιο καλά. Right? Για να είμαστε ασφαλείς, δεν θα πούμε, δεν θα θέλουμε τα φάρμακα, γιατί αν βοηθάνε, αλλά το πράγμα είναι να μην παίρνουμε πολλά φάρμακα. Γιατί όταν σας έδειξα στην αρχή εκείνα τα graph για ποιο λόγο πεθαίνουν ο κόσμος, στη τρίτη θέση είναι το σύστημα υγείας. Αλλά δεν το βάζουν στα graph. Στη τρίτη θέση που ο κόσμος πεθαίνει είναι το σύστημα υγείας. Πολλά φάρμακα, λάθος πράγματα, λάθος στο νοσοκομείο. Παράδειγμα, πριν ένα μήνα είχα ένα πελάτη, θα το πω, ασθενό, για 9 χρόνια. Και είχε 2-3 μπαλούνια, stents. Και μετά είχε λίγο shortness of breath και πήγε, θα σε πάμε στο angio catheterization lab, να δούμε πού έχεις άλλο μπλοκάρισμα. Και τον βάλανε στο κρεβάτι και πήγανε στο πρώτο, λέει, εδώ δεν έχεις μπλοκάρισμα. Πήγαν στο δεύτερο, λέει, εδώ δεν έχεις μπλοκάρισμα. Πήγαν στο τρίτο και τον σκοτώσανε αμέσως. Πέθανε, boom. So, δεν θέλεις να κάνεις αυτά. Αυτά είναι invasive. Αν χρειάζεται να το κάνεις, η ιατρική σε στέλνει να το κάνεις. Και αν είναι κάτι επίγον, ότι αν δεν το κάνεις θα πάρει κάποιος heart attack, πρέπει να το κάνεις. Αλλά αν έχεις shortness of breath, μπορείς να διαλέξεις αυτή τη διατροφία που σας λέω και μετά από καιρό, λίγες μήνες, θα αισθάνεσαι καλύτερα. Όταν ακολουθείς αυτή τη διατροφή, πρώτα απ' όλα, σαν παρενέργεια καλή, πότε λέμε παρενέργεια καλή, αυτή είναι καλή παρενέργεια, θα χάσεις βάρος. Θα χάσεις βάρος γιατί τρως φαγητά που είναι χαμηλές στις θερμίδες. Είναι χαμηλές στις θερμίδες, αλλά είναι αψηλές στις φυτικές, πώς το λένε, ίνες. Ξέρεις τι είναι φυτικές ίνες. It's low in calories, but high in dietary fiber. So, όταν έχουμε φυτικές ίνες, αυτές περνάνε από τον έντερο και δεν τραβάμε τόσες θερμίδες στο σύστημα και αυτόματα χάνουμε βάρος. Αυτόματα, είναι απίστευτο. Και κάποιος που δεν μπορεί να κάνει γυμναστική, κάποιος που είναι σε γεροκομείο ή που είναι ανάπηρος, ξέρω εγώ, και δεν μπορεί να κάνει αυτά που έλεγα πριν, δεν μπορεί να πάμε για ποδήλατο όπως πάμε, μπορεί μόνο με τη διατροφή, αν διαλέγει αυτά τα φαγητά, τα τροφήματα, μπορεί σιγά σιγά να χάσει βάρος. Δεν χρειάζεται να τα χάσει αμέσως και σε ένα χρόνο. Αν χάσεις 2 pounds το μήνα,
είναι 24 pounds το χρόνο. Και όταν τρως αυτή τη διατροφή, προπαντός αν έχει κάποιος καρδιακή πάθηση, είναι καλά να τρως τα πράσινα, τα leafy vegetables. Γιατί αυτά δίνουν ένα φάρμακο, το λένε nitric oxide. Nitric oxide χαλαρώνει τις αρτηρίες και αφήνει το αίμα να κυκλοφοράει καλύτερα. Αυτό είναι το documentary που αν πάτε στη σελίδα μου μπορείτε να το δείτε ή μπορείτε να το δείτε στο Tubi. Δεν σας ρωτάω ούτε σας παρακαλώ να πάτε στη σελίδα μου ούτε τίποτα. Εγώ σας ξέρω μερικούς προσωπικά και άλλους από φάτσα, όμως χαίρομαι πάρα πολύ που έχετε τόση υπομονή που μιλάω και σας ευχαριστώ και εύχομαι να μπορώ να βοηθήσω. Αυτός είναι ο μόνος λόγος που είμαι εδώ. Και αυτός ο Dr. Greger, αφού η whole food plant-based diet σταματάει το number one killer στη Βόρεια Αμερική. Σταματάει το number one killer, λέει. Γιατί να μιλάμε για άλλες δίαιτες, γιατί να μιλάμε για το Atkins diet, για το Paleo diet, για το, Keto diet. Αυτό έδειξε ότι αν ακολουθήσεις αυτή τη δίαιτα, θα μπορείς να προλάβεις το number one killer στην Αμερική. Πριν 23 χρόνια, δυστυχώς, πήγανε στο World Trade Center και σκοτώσανε 2.000 άτομα τα αεροπλάνα, έτσι δεν είναι? Και κάθε χρόνο τους μνημονεύουμε όλοι οι Αμερικοί. Λέμε αυτά τα 2.000 άτομα σκοτωθήκανε για κανένα λόγο. Κάθε μέρα πεθαίνει στην Αμερική ένα άτομο από καρδιοπαθήσεις κάθε 20 δευτερόλεπτα. Κάθε μέρα πεθαίνει στην ημέρα συνολική 2.000 άτομα. 60.000 το μήνα. Εγώ γεννήθηκα στη Φλόρινα, είναι 20.000 μόνο. 60.000 το μήνα, 720.000 το χρόνο. Η Θεσσαλονίκη είναι 500.000 πληθυσμό. Γιατί δεν το μιλάνε αυτό? Γιατί δεν τους συμφέρει. Εγώ όμως ήρθα να σας το μιλήσω. Όχι που πάω να βάλω τον εαυτό, μόνο λέω κάποιος πρέπει να σας τα πει. Να πει, να ακούσετε, να μάθετε, όχι να ακούσετε. Εγώ δεν συμβουλεύω κανέναν. Εγώ μόνο μιλάω αυτό που είναι μέσα στην καρδιά μου και που έχω ευθύνη να το μοιράσω με τον κόσμο. Εδώ είσαστε 25-30 άτομα. Μπορεί, εκτός τη γυναίκα μου, μπορεί οι άλλοι και η κόρη μου, μπορεί όλοι να φύγετε και να πούτε ωραία, γεια σας, να είστε καλά. Αλλά αν μπορώ έναν άτομο ή 2 άτομα παραπάνω να ακολουθήσουν αυτή τη διατροφή, εγώ θα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Και ούτε να μου το πείτε, δεν θέλω εγώ να ξέρω, αν θα μου πείτε, αλλά αν το κάνετε και βοηθήσετε τον εαυτό σας, το μέλλον σας, την υγεία σας, τη μακροζωή σας, εγώ θα έχω ηγηθεί 1000 φορές. Αυτά είναι εδώ πέρα, τα καταλάβετε. Εντάξει, και ούτε λάδι, γιατί το λάδι, λέμε το ελαιόλαδο είναι καλό, αυτό είναι καλό θέμα. Το ελαιόλαδο είναι καλό σε ένα ποσό. Ο φίλος μου ο Κωνσταντίνος Πολιτίδης μου έλεγε, Σταύρο, πιες λάδι γιατί είναι καλό. Και εγώ έπινα λάδι 2-3 κουταλιές την ημέρα και από πάνω στη σαλάτα, δεν ξέρω πόσο λάδι. Το λάδι, καλύτερα να φας την ελιά. Η ελιά έχει όλες τις θεραπευτικές benefits, έχει τη φυτική ίνα, έχει τις βιταμίνες, έχει και το λιπαρό. Το λάδι είναι επεξεργασμένο. Όχι μόνο είναι επεξεργασμένο, είναι το πιο επεξεργασμένο προϊόντα στον κόσμο. Εδώ αν τρως λάδι, δεν χορταίνει, αυτή είναι η φωτογραφία από την κοιλιά, από το στομάχι. Δεν χορταίνεις ποτέ. Τυρί, ακόμα δεν χορταίνεις. Το κρέας, τρως το κρέας, αλλά ακόμα έχεις περιθώριο να φας κάτι γλυκό, κάτι πίτσα, γιατί δεν χορταίνεις 50%. Μόλις τρως τα δημητριακά, μόλις τρως τα χορταρικά, τα φρούτα και τα λαχανικά, τότε σπάς στα 80% και λες, εγώ δεν μπορώ να φάω τίποτα άλλο. Αλλά αυτό που έχεις φάει, όπως γράφει, είναι 500 θερμίδες. Πώς να διαλέγεις φαγητά? Κάτι που έχει χαμηλές θερμίδες είναι κάτι που έχει νερό και που έχει φυτικές ίνες. Αν είναι κάτι που είναι φυτικές ίνες και νερό, θέλει να πει είναι χαμηλές θερμίδες. Και κάτι που έχει και σε χορταίνει. Κάτι που έχει υψηλές θερμίδες, δεν έχει νερό και δεν έχει φυτικές ίνες. Πώς το γνωρίζεις αυτό? Ό,τι έρχεται σε σακούλα, σε κουτί, στη σούπερ μάρκετ, όταν πάτε στη σούπερ μάρκετ
έχει τα λαχανικά. Hi, honey. Hi, honey. You want to talk? Βαρέθηκε, έχεις δίκιο. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Πώς σε λένε? What's your name? What's your name? I don't know. Come here. Τώρα, αυτό το χρυσό εδώ πέρα χρειάζεται όλη τη βοήθεια. Και δυστυχώς έχω ένα φίλο παιδίατρο και έκανε ένα podcast που θα είναι στο YouTube channel, το δικό μου το λένε Plant-Based Wellness Forum. Και αυτός ο παιδίατρος αυτό λέει στους ασθενούς τους ότι να ακολουθούν φυτοφαγική διατροφή. Και μου λέει, Σταύρο, λέει, το ξέρεις ότι και παιδιά 3 χρονών, μόνο 3 χρονών βλέπουν τις αρχαίες, τα λιπαρά λουρίδες στις αρτηρίες τους. Καταλάβετε τι είπα? Στις αρτηρίες δεν έχουν καρδιοπάθηση ευτυχώς, αλλά βλέπουν παιδιά 3 χρονών έχουν λιπαρά λουρίδες μέσα στις αρτηρίες τους, γιατί already άρχισε αυτή η αθεροσκλέρωση. Κάνανε έρευνες στις Koreans που πεθάνανε νέα παιδιά και είδανε ότι οι Koreans κάνανε το autopsy και βλέπανε έχουν το ίδιο πράγμα λίγο πιο πολύ. Στα 1960s. Πριν 10 χρόνια κάνανε έρευνες σε αυτούς που σκοτωθήκανε κατά λάθος, car accidents ξέρω εγώ, και πάλι οι νέοι είχαν αυτά τα λιπαρά λουρίδες. Δεν είχαν συμπτώματα, αλλά ήταν αυτά τα θεμέλια που αρχίσανε και μετά όταν πάνε στα 40 και 50 και 60, έγινε η αθεροσκλέρωση και τώρα έχουμε τα συμπτώματα, έχουμε τους γιατρούς, έχουμε τα φάρμακα, έχουμε τα νοσοκομεία. Μια φωτογραφία, 1000 λέξεις. Εδώ είναι μια φωτογραφία 4 κουταλάκια ελαιόλαδου και ένα πιάτο λαχανικά. Και τα δυο είναι 480 θερμίδες. Με ποιο θα χορτάσετε πιο εύκολα? Θα περάσω λίγο πιο γρήγορα από όλα αυτά. Σας κούρασα, 1000 συγγνώμη. Εδώ ο Καναδάς, ανάλογα με την Αμερική όμως, έχει κάνει κάτι πολύ καλό. Στο 2019 δεν άφησε τις βιομηχανίες του ζώων τροπών να έρθουν να πούνε ποιο είναι η καλύτερη διατροφή. Και κάνανε ένα που είναι σκέτο scientific, σκέτη επιστημονική. Και αυτό είναι το πιάτο και βλέπεις όλες τις διαφορές. Ούτε γάλα δεν λένε στα παιδιά να πίνουν, γιατί το γάλα προσφέρει πολλά προβλήματα. Και ούτε χυμούς, γιατί η χυμή, προπαντός αυτά που τα αγοράσεις από το σούπερ μάρκετ, είναι γεμάτο ζάχαρη. Και λέει, για τις πρωτεΐνες, λέει, εδώ λέει προτιμάει, μπορείτε να το διαβάσετε μόνοι σας στη σελίδα canada.ca. Λέει, δεν είπανε να μην τρώτε κρεατικά, αλλά λέει, προτιμούν να τρώτε πρωτεΐνες από τα φυτά. Δεν μπορούν να πούνε καθαρά, γιατί θα έχουν ολόκληρη επανάσταση με τους... Και έτσι είναι το plant-based weight loss. Αν θες να χάσεις βάρος, πίνεις νερό ή το λένε plant-based milk. Δεν είναι γάλα από την Ελλάδα, είναι από το αμύγδαλο, από τη σόγια, από τη βρώμη. Και για dessert θα φάτε φρούτα. Δεν χρειάζεται να φάμε cakes και όλα αυτά, γιατί αν κάνουμε αυτά τα μικρά βήματα, θα δούμε μεγάλα αποτελέσματα και γρήγορα. Όσο ακολουθείς αυτή τη δίαιτα, τόσο καλύτερα θα είναι τα αποτελέσματα. Αν ακολουθείς αυτή τη δίαιτα... τώρα θα σταματήσω. Να σας δείξω κάτι. Τώρα σας ρωτάω αν θέλετε να τρώτε να ζήσετε ή αν θέλετε ή αν κάποιος ζει να τρώει. Αν θέλει κάποιος να τρώει να ζήσει, πρέπει να τρώει τέτοια φαγητά. Όλοι έχουμε μια ανώπητη ιστορία. Θέλω να σας το πω αυτό για μένα. 2006 στα πυργαδίκια. 2012 όταν έγινα 50 χρονών, ήμουνα υπέρβαρος. Μπορεί να είχα και παχυσαρκία, δεν έκανα το calculation. Εδώ όταν έγινα 50 χρονών, εδώ 2013. Αλλά 2017 έγινε κάτι θαυμάσιο για μένα. Έκανα μια μεγάλη βαθύ βουτιά, όχι μόνο στη διατροφή, αλλά στη ζωή γενικά. Εδώ είμαστε στο Kamari Beach στη Σαντορίνη. Η Αλέξα τράβηξε τη φωτογραφία. Και είχα πάει στη Μονή Καρακάλου. Και εδώ σκεφτόμουν
όχι μόνο την υγεία, γιατί μου είχαν διαγνώσει με ισχυμική καρδιοπάση. Περπατούσα από εδώ μέχρι την μπαρ και με έπιανε η ανάσα. Και μου είπανε, κάνε angiography και κάνε όλα αυτά και αυτά. Και λέω, κάτσε να δω τι γίνεται εδώ πέρα. Και ανακάλυψα τον Dr. Esselstyn και άρχισα αυτή την δίαιτα αμέσως. Έκοψα την άλλη μέρα όλα τα ζωικά προϊόντα, όλα τα γαλακτομικά, όλα τα αυγά. Για τους Έλληνες σε εμάς είναι εύκολα. Φακές, φασολάδες, γεμιστές πιπεριές με φακές αντί κιμά. Είναι σαλάτες χωρίς το τυρί. Είναι τόσο εύκολα. Ελάχιστο λάδι, μόνο λεμόνι. Και σκεφτόμουν, εδώ είναι στη Σιμών Πέτρας, που ήταν στο 60-minute documentary. Πήγα και χτύπησα και την καμπάνα λίγο, πολύ ήσυχα, γιατί οι μοναχοί θα πούνε τι κάνεις. Και εδώ ήταν μέσα, μετά από την εκκλησία, μπαίνουν μέσα, τη λένε τράπεζα. Πάτερ, έτσι δεν τη λένε. Τράπεζα. Και τι τρώνε? 3 φορές την εβδομάδα τρώνε vegan diet. Ούτε κρέατα, ούτε γαλακτομικά, ούτε και λάδι. Αυτές είναι οι νηστείες. Τις άλλες 3 μέρες τρώνε και λίγο τυρί, βάζουν και λίγο λάδι, πίνουν και λίγο κρασί και την 7η μέρα είναι που τρώνε και ψάρι. Γι' αυτό η Ήβα όταν με ρώτησε, λέω, μπορείς να έχεις ψάρι? Και ευχαριστώ, Ήβα, που το έκανες αυτό. Και εδώ, όταν πας στο μοναστήρι, σε προσφέρουν ελληνικό καφέ, με κρύο νερό, γιατί ανέβηκες 1000 σκαλοπάτια. Εδώ ήταν το δικό μου το κρεβατάκι και εδώ ήταν η Μονή Καρακάλου. Και μετά από λίγες μέρες μου άνοιξε το λαμπάκι και κατάλαβα τι σημαίνει η ζωή. Να είμαι καλά. Να είμαστε όλοι καλά. Και έφυγα από το μοναστήρι χαρούμενος, ήταν Νοέμβριος καιρός. Αυτό είναι τη Μονή Διονυσίου. Έχει και αυτό σκαλοπάτιες πολλές. Εδώ είναι η Μονή, όχι η Μονή, Σκήτης Άννας. Και όταν διάλεξα να ζήσω παρά να τρώω hamburgers, πίτσα, δάκια, όλα αυτά, τότε πήγα στη Σαντορίνη να γιορτάσω. Και άρχισα αυτή την αλλαγή τρόπος ζωής και θέλω να σας πω, είναι επίγον για να ξέρετε ούτε ο γιατρός σας, ούτε ο φαρμακοποιός σας, ούτε κανένας άλλος δεν θα σας πει καλά αν έχετε από αυτές τις χρόνιες ασθένειας. Η σύστημα υγείας κάνει διάγνωση και δίνει τα φάρμακα και κάνει τα τεστ. Όμως, αν κάποιος έχει ζάχαρο, αν έχει χολεστερίνη, αν έχει πίεση, όλα αυτά, τα ξύλα από κάτω ακόμα καίνε. Μπορεί να μην βλέπεις τη φλόγα γιατί τα φάρμακα το κατεβάσανε. Αλλά τα ξύλα, τα κόλς από κάτω ακόμα καίνε. Και ο μόνος που μπορεί να κλείσει αυτό είναι εσείς. Κάθε ένας έχει την ευθύνη να πάρει την υγεία στα χέρια του, γιατί δεν θέλουμε κανένας να βρεθεί στα νοσοκομεία με, ξέρεις, όλα αυτά που κάνουν τις βελόνες και τα tubes και όλα αυτά. Γι' αυτό έχασα τις πρώτες 2 μήνες έχασα 20 pounds. Και μετά από 2 μήνες δεν είχα το πρόβλημα της ανάσας. Αισθανόμουν καλά. Μετά από 4 μήνες κάνανε άλλο stress echo το λένε. Και μετά από 6 μήνες είχα χάσει συνολικά 45 pounds. Και έκανα το stress echo και απόδειξε ότι στην αρχή η καρδιά μου δεν χτυπούσε, δεν περνούσε το αίμα κανονικά στα chambers. Μετά από 6 μήνες λέει, δεν ξέρω πώς έγινε, γράφει ο γιατρός, μπορώ να σας το δείξω. Αλλά λέει τώρα όλα είναι εντάξει, λέει. Είχα μιλήσει με τον Dr. Esselstyn και λέει, Steve, αν δεν έχεις σοβαρά συμπτώματα, να ακολουθήσεις αυτή τη δίαιτα και σε 6 μήνες θα επιστρέψει πίσω στο κανονικό. Αυτό είναι το τέλος. Κανένας έχει μια ερώτηση? Πρώτα απ' όλα πριν να έχετε ερώτηση, θέλω να σας πω, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Συγγνώμη για τη καθυστέρηση που μίλησα τόσο πολύ. Και εύχομαι όλους να έχετε υγεία, χαρά, ευτυχία και μακροζωή. Κανένας έχει μια ερώτηση? Ευχαριστώ. Αν δεν έχει ερώτηση, δεν πειράζει, μπορούμε να πάμε, έχει ωραία μέρα. Εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ.